Τι είναι αυτό ρε παιδιά, δεν στο φερότερο μικρό ρε. Όχι πάρε παιδιά, από εδώ σήμερα πάρε την γωνία. Σακούλα τώρα, σε ψάνε σακούλα. Πάρε την γωνιά σου. Ας το κύμα τσίμα. Ας το τσίμα την γωνία. Δεν την πήρα, τη σακουλάγεται. Ας το λεπτή, δεν πήρα. Άντε μπράβο. Πάρε την γωνία, το πήρα τώρα. Πήρα. انت فاكر انت فاكر يا حسن بيقدر ايه عاوز ايه بس خلي له بس خلي له اوه يبا يبا Αυτά είναι ψάρια. Αυτό είναι, αυτό είναι. Γεια σας, γεια σας. Αυτό είναι. Γεια σας, γεια σας. Αυτά μας είδανε. Έλα τα σήματα, έλα παιδιά. Παιδιά, βγάζουν τα τσουβάλια, τα τσουβάλια μου. Να φύγουν τα τσουβάλια. Για να κάνουν τις παγωνικάτες. Έχουμε 6, 7, 8, 9 παγωνικάτες. Να πω μετά. Μια σεκόντα. Έλα Πελαλή. Όλοι έκανε αυτά. Περίμενε. Που σας κάσω. Σε έβγαλε, βίντεο είναι, δεν είναι. Ένας καλά είναι εκεί. Κάνε τα σύρματα, κάνε τα σύρματα. Έλα παιδιά, έλα, έλα, έλα.